Με σπάνια δύναμη, παλμό και αποφασιστικότητα, η εθνική ελληνική ομάδα νίκησε για πρώτη φορά στην ιστορία της την αντίστοιχη σοβιετική με 1-0. Το παιχνίδι έγινε κάτω από δυνατή βροχή στο Καφταντζόγλιο στάδιο της Θεσσαλονίκης. Η ελληνική ομάδα έπαιξε όσο σωστά και έξυπνα χρειαζόταν για να εξουδετερώσει την τεχνική των αντιπάλων της. Το πρώτο ημίχρονο πέρασε με γρήγορες συναλλαγές, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Στην επανάληψη και συγκεκριμένα στο 59ο λεπτό, μετά από φάουλ που χτύπησε ο Κούδας, ο Παπαϊωάννου, αρχηγός της εθνικής μας ομάδος, κάρφωσε με κεφαλιά την μπάλα στα δίκτυα του Ρώσου τερματοφύλακα. Ύστερα από 19 λεπτά, η σοβιετική εστία παραλίγο να παραβιαστεί και πάλι, μετά από δυνατό σουτ του Αρδίζου. Η μπάλα χτύπησε όμως στο οριζόντιο δοκάρι και τελικά ο αγώνας έληξε με 1-0 υπέρ της εθνικής μας ομάδος.